μόνο. Στον παγόλο. Όχι βέβαια, μίλα για μόνο. Ναι, κυρία Βικτωρία, κάνετε λάθος. Θυμάστε εκείνο το βράδυ πέρυσι το χειμώνα που τόσο με βοηθήσατε να κρυφτώ εδώ μέσα. Θυμάστε. Ναι, θυμάμαι. Από τότε ζήσαμε με τον πρόσωπο που μας έφερε ο κύριος Ζωοδόπουλος. Αλήθεια λέει το συγχωριεσμένο. Για ξυπότια να συμβαίνει. Αλήθεια λέει. Είναι ο καθηγητής Ροδόπουλος. Και τι τα έλεγες και πελαρώτες στο κατσίκι να το πιάσω. Δεν έφυγα μέσα στον κόσμο σύντροφε. Δηλαδή, εσύ η καθηγητής Ροδόπουλος. Ναι, εγώ είμαι. Δεν κάθε ονόmi γιατρέ μου, δεν το πελείς το χέρι. Γιατί? Δεν το πελείς το χέρι.